Βρισκόμαστε στο λόφο Πελεγκρίνο, έξω από το Παλέρμο, και ήρθαμε στον Ιερό Ναό της Σάντα Ροζαλίας. Βρίσκεται μέσα στο βράχο. Πρέπει να έχει λειτουργία. Ακούγεται ψαλμοδία. Πάνω από το Παλέρμο, στο επιβλητικό όρος Μοντε Πελεγκρίνο, κρύβεται ένα από τα πιο ιερά σημεία της Σικελίας. Το Σαντουάριο της Σάντα Ροζαλία, λαξευμένο μέσα στον βράχο, τιμά την προστάτηδα της πόλης. Εδώ, όπου φύση και πίστη ενώνονται, ο χρόνος μοιάζει να σταματά. Μια θέα που κόβει την ανάσα και μια ιστορία που ζει αιώνες. Saturday was spent in a parking lot.
γίνεται γάμος καθολικός. Κάθονται στα γόνατα ο γαμπρός και η νύφη με το πέπλο. Τι ωραία μελωδία. Στο βράχο. Να σηκώθηκε η νύφη. Σαν άγκατσι. Preghiamo in piedi per la bellezza di questo sacrificio. Lo sposo è già grande e siamo stati bravi. Ok, adesso è un momento bello che è riservato solo a chi si sposa qui.